Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία νέα συνταγή. Θα φτιάξουμε τηγανιά χοιρινή με ζέσκαλος για μερακλείδες. Εύκολη συνταγή, πάμε να σας την δείξω. Έχω πιάσει και έχω πλύνει 1,5 κιλό χοιρινό. Το έχω κόψει σε κύβους. Το χοιρινό είναι με δέρμα. Έτσι, και θέλουμε, συνήθως βάζουμε σπάλα, έτσι, σπάλα για να είναι μαλακιά. Λοιπόν, θα βάλουμε νεράκι και ανάβουμε τη φωτιά. Θα το αφήσουμε να βράσει μέχρι να πιει το νερό του όλο. 10 λεπτά αργότερα, και εφόσον έχει αλλάξει το χρώμα του, θα βάλουμε ένα κρεμμύδι κομμένο σε φέτες. Θα του δώσει μια ωραία γλύκα. Και 2-3 πιπεριές κομμένες μακρόστινες. Βάλουμε πιπέρι. Θυμάρι, του πάει πάρα πολύ, όχι ρίγανη, θυμάρι. Και θα τα αφήσουμε τώρα να σιγοβράσουν. Εφόσον έχει μαλακώσει αρκετά το κρεατάκι, το κρέας, θα βάλουμε λίγο λάδι, δεν θέλουμε πολύ, τόσο όσο, γύρω στα 50 γραμμάρια. Και θα το αφήσουμε πλέον να πιει το ζουμί του και να τηγανιστεί. Λοιπόν, έχει πιει το νεράκι που έχουμε βάλει. Εξάλλου ακούγεται και ο ήχος που ακούγεται ο ήχος ότι άρχισε να τηγανίζεται. Έτσι. Και τώρα θα το αφήσουμε να τηγανιστεί καλά. Μας λείπει αλάτι και λεμόνι. Αυτά θα μπουν στο τέλος. Η τηγανιά μας είναι έτοιμη. Θα βάλουμε αλάτι. Και τέλος λεμόνι. Λίγη πάπρικα καπνιστή για να δώσει χρώμα και άρωμα. Και κλείνουμε τη φωτιά μας. Ελπίζω να το φτιάξετε όλοι και όλες. Ωστότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και γιατί θα λαμβάνετε πρώτοι ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε βίντεο. Την συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr
και να έρθετε στην ομάδα μας, μια μεγάλη παρέα σας περιμένει. Να είστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.